Στα τέλη Σεπτεμβρίου η NASA ολοκλήρωσε μια πολύ φιλόδοξη αποστολή, χτυπώντας έναν αστεροειδή με ένα διαστημικό σκάφος. Ο πρωτοποριακός πλανητικός αμυντικός ανιχνευτής της NASA, DART, πέρασε 306 ημέρες ταξιδεύοντας στο διάστημα προτού προσκρούσει στον αστεροειδή Δίμορφο. Τα αποτελέσματα αυτής της πρόσκρουσης αρχίζουν να είναι τώρα ορατά και δείχνουν ότι η NASA κατάφερε τελικά να εκτρέψει τον αστεροειδή. Η επιτυχημένη δοκιμή δείχνει ότι είναι δυνατή μια πιθανή στρατηγική πλανητικής άμυνας για την προστασία της Γης από επικίνδυνα αντικείμενα που μπορεί να απειλήσουν τον πλανήτη μας. Το διαστημικό σκάφος της NASA έπεσε στον αστεροειδή στις 26 Σεπτεμβρίου μετά από ένα πολύμηνο ταξίδι προς το διαδικό σύστημα αστεροειδών Δίδυμος Δίμορφος. Οι αστρονόμοι παρακολουθούσαν στενά τους αστεροειδείς μετά την πρόσκρουση με την ελπίδα να εντοπίσουν μια πιθανή αλλαγή στην τροχιακή δυναμική του συστήματος. Και πράγματι τα δεδομένα που συγκεντρώθηκαν δείχνουν ότι μετά τη σύγκρουση η τροχιακή περίοδος του Δίμορφου γύρω από τον Δίδυμο άλλαξε από 11 ώρες και 55 λεπτά σε 11 ώρες και 23 λεπτά, μια αλλαγή 32 λεπτών. Πρόκειται για ένα τεράστιο επίτευγμα καθώς αποδεικνύεται για πρώτη φορά ότι μπορούμε να εκτρέψουμε την πορεία ενός πλανητικού σώματος που θα μπορούσε να αποτελέσει απειλή για τη Γη. 4 διαφορετικά οπτικά παρατηρητήρια στη Χιλή και τη Νότια Αφρική βοήθησαν στην ανάλυση των δεδομένων, όπως και τα ραδιοτηλεσκόπια Green Bank και Goldstone. Τα δύο ανεξάρτητα σύνολα δεδομένων έδειξαν την ίδια απόκλιση 32 λεπτών, με περιθώρια βεβαιότητας για περίπου συν ή πλην 2 λεπτά. Η Lori Glaze της NASA είπε ότι η ομάδα πίσω από το DART Mission θα ήταν ενθουσιασμένη ακόμη και με μια αλλαγή 73 δευτερολέπτων στην τροχιά του Δίμορφου. Η επιστήμονας Nancy Chabot είπε ότι η ενισχυμένη επίδραση της πρόσκρουσης πιθανότατα οφείλεται και στη μεγάλη ποσότητα υλικού που εκτοξεύτηκε από την επιφάνεια του αστεροειδούς λόγω της σύγκρουσης. Σε αυτό βοήθησε η τεράστια ταχύτητα με την οποία ταξίδευε το DART Probe, αλλά και το γεγονός ότι ο αστεροειδής Δίμορφος είναι ουσιαστικά ένας σωρός από ερείπια. Η σύγκρουση του DART Probe της NASA με τον Δίμορφο είχε ως αποτέλεσμα να βρεθεί ο αστεροειδής δεκάδες μέτρα πιο κοντά στον Δίδυμο. Οι αστεροειδείς απέχουν μεταξύ τους 1,2 χιλιόμετρα, ενώ το ίδιο διαδικό σύστημα βρίσκεται 11 εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά από τη Γη. Πάντως είναι ξεκάθαρο ότι ο αντίκτυπος ήταν μεγάλος στο σύστημα των αστεροειδών τις ώρες και τις ημέρες που ακολούθησαν την πρόσκρουση. Ένα ιταλικό διαστημόπλοιο που συμμετείχε στο ταξίδι τράβηξε φωτογραφίες καταγράφοντας τα σημάδια που άφησε το DART Probe στον αστεροειδή. Τα επίγεια τηλεσκόπια και τα διαστημικά τηλεσκόπια Hubble και Webb αποκάλυψαν επίσης σημαντικές ποσότητες συντριμμιών που εκτοξεύτηκαν από την πρόσκρουση. Το DART Mission αποτελεί μια τεράστια επιτυχία της NASA και της ανθρωπότητας εν γέννη, αλλά πρέπει να γίνει ακόμη πολλή δουλειά. Δεν είναι όλοι οι αστεροειδείς όπως ο Δίμορφος, δηλαδή χαλαρές μάζες συντριμμιών. Οι επιστήμονες θα πρέπει να κάνουν και άλλες δοκιμές. Όπως είπε και η κυρία Glaze, είναι σημαντικό αυτή τη στιγμή να γίνει μια καταγραφή των αστεροειδών στο ηλιακό μας σύστημα που είναι δυνητικά επικίνδυνοι για τη Γη, ώστε να πάρθουν οι κατάλληλες αποφάσεις. Το Near Earth Object Surveyor της NASA, ένα διαστημικό τηλεσκόπιο που πρόκειται να εκτοξευτεί το 2026, θα βοηθήσει στην αναζήτηση αυτών των αστεροειδών.